Η Γενική Γραμματεία Φυσικού Περιβάλλοντος και Υδάτων υλοποιεί ένα εκπαιδευτικό περιβαλλοντικό πρόγραμμα που θα μας βοηθήσει να αλλάξουμε τον τρόπο που καταναλώνουμε το νερό, υποστηρίζοντας την εξοικονόμηση και την επαναχρησιμοποίησή του. Μικροί και μεγάλοι, μπορούμε να μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε το νερό σωστά και ορθολογικά για να διατηρήσουμε τα αποθέματά του και να το προστατεύσουμε. Ένας από τους τρόπους που μπορούμε να συμβάλλουμε στην εξοικονόμηση του νερού είναι μέσω της αναπλήρωσης. Μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά η αναπλήρωση των επαναχρησιμοποιήσιμων μπουκαλιών μας με νερό έχει τεράστια επίδραση. Μειώνει τη χρήση πλαστικών μπουκαλιών μιας χρήσης και συνεπώς το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα. Αλλά αυτό είναι μόνο το πρώτο βήμα. Πρέπει να προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο. Η δημιουργία ενός βιώσιμου πλανήτη μας καλεί να αναλάβουμε δράση. Είμαστε υπεύθυνοι να γνωρίζουμε πόσο νερό καταναλώνουμε, να σκεφτούμε τις συνέπειες της πατάλης του και να ενημερωθούμε για τους τρόπους εξοικονόμησης και επαναχρησιμοποίησής του. Βασικός στόχος: να αποκτήσουμε σωστές καθημερινές συνήθειες χρήσης του νερού. Κάνε το πρώτο βήμα. Ξεκίνα από σένα. Υπολογίζοντας το ατομικό αλλά και το οικογενειακό σου υδατικό αποτύπωμα, θα κατανοήσεις ποιες συνήθειες συνδέονται με την κατανάλωση νερού. Και το σημαντικότερο, μπορείς να μοιραστείς τις γνώσεις σου με άλλους, μικρούς και μεγάλους, για το υδατικό αποτύπωμα. Κάθε προσπάθεια μετράει. Με τη γνώση, τη συνείδηση και την εφαρμογή καλών πρακτικών, μπορούμε να κάνουμε βιώσιμο τον πλανήτη μας για όλες τις γενιές που έρχονται. Ας ξεκινήσουμε από σήμερα. Ας δράσουμε με αγάπη και σεβασμό για το πιο πολύτιμο αγαθό, το νερό. Μαζί μπορούμε να χτίσουμε έναν κόσμο ιδανικό.